Μαντούκα κάνει τη σέντρα απέναντι για τον Μπλάνκο που χάνει την κεφαλιά, κόβεται καθαρά Αράουχο, το σούτ στην κίνηση, γκολ, η μπάλα στα δίχτυα, φοβερό γκολ από τον αμυντικό, τον Σκόκο στην κίνηση της ΑΕΚ, ο οποίος βρέθηκε στην διαγώνιο, δύσκολο να αντιδράσει. Δείτε ξανά πως βρέθηκε ο Σκόκο απέναντι στα δεξιά που έχει αλλάξει με τον Μαντούκα πλευρά και πιάνει το σούτ στον αέρα στην κίνηση, η μπάλα περνάει, είναι στη γωνία, είναι σχεδόν αδύνατο και για τον κολυμπητή να κάνει κάτι. Πάρα πολύ καλό σούτ. Νομίζω είναι το τέλειο σούτ για να μπει μπάλα γκολ. Ναι, πάρα πολύ καλό σούτ. Ο Ραούλ απουσίαζε από εκεί. Έπρεπε να ήταν πολύ πιο κοντά στον αντίπαλό του. Ναι, γιατί είναι μόνος του. Ο Σκόκο κάνει το σούτ. Και ξέρει ότι έχει καλό πόδι. Δεν έπρεπε να τον αφήσει να κάνει αυτό το σούτ. Η ΑΕΚ σοφαρίζει 1-1.